Sierra Victor 5, Sierra Kilo Echo. Ο Sierra Victor 5, μπράβο, Yankee Romeo. Sierra Kilo Echo. Ο Sierra Victor 5, μπράβο, Yankee Romeo. Ευρυπίδη, είσαι εδώ. Γεια σου Μιχάλη, καλημέρα από Θεσσαλονίκη και Sierra Victor 2 Hotel Zulu. Καλώς το παλικάρι. Καλημέρα, είσαι λίγο εκτός, Στάσο, Ότι και εσέλε, μισό λεπτάκι δώσ' μου να πω λίγο στα ρεσινότητα να το διορθώσω με χαλατιά Ευρυπίδης και επιστρέφω. Οκ, εδώ περιμένω τον Ευρυπίδη. Sierra Victor 5, Sierra Kilo Echo. Ο Sierra Victor 5, μπράβο, Yankee Romeo. Ευρυπίδη, είσαι εδώ. Κάτι βλέπω συντονίζει εκεί. Δυνατό σήμα, αλλά... Ευρυπίδη, για πάρε. Ευρυπίδη, είσαι εκτός, σε ακούω, αλλά είσαι εκτός. Τι έγινε? Αλλά τώρα είμαι πάνω σου. Μισό λεπτάκι να δω. Να έρθω πάνω σου, βράδερφε, ή έρχεσαι εσύ? Τι γίνεται τώρα? Ένα, δύο. Ευρυπίδη, πάρε να έρθω πάνω σου, Ένα, δύο, τρία, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, όλα, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Μισό λεπτάκι να σε κεντράρω. 1, 2. Έλα, εδώ είμαστε. Έλα, Sierra Victor 5, Sierra Kilo Echo. Έλα ρε φίλε, μια χαρά σε ακούω. Τι έγινε, γιατί χαθήκαμε έτσι στις συχνότητες? Είναι και ο Τάσος εδώ, SV2, Hotel Zulu Tango. Μισό λεπτό να κεντραριστώ κι εγώ, γιατί εδώ τώρα μισό λεπτάκι. 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5. Για πάρε. Έλα, 1, 2, 3, 4, 5. Νομίζω εκεί πρέπει να είμαι σωστά κι εγώ. Οκ. Τάσο, είσαι εδώ? Hotel Zulu Tango. Ρότε.
Ρότζερ, την καλημέρα και τα καλώς ήρθε στον Ευρυπίδη, το Sierra Victor 5, Sierra Kilo Echo από Sierra Victor 2, Hotel Zulu Tango Θεσσαλονίκη, Locator Kilo November 10 Kilo Papa. Γεια σου Ευρυπίδη και σου περνάω το μικρόφωνο. Καλώς ήρθες. Έλα, καλημέρα. Εδώ Sierra Victor 5, Sierra Kilo Echo από τα 12 στα Βυζιγάτη Ρόδο και που αλλού το σήμα σου είναι τέλειο, μπορώ να πω. Μόνο που εδώ σε μένα ψιλοτσουλάει λίγο, ίσως να είναι το LMB ή επειδή τα άναψα τώρα και θέλει να ζεσταθούν λίγο. Θα περιμένουμε λιγάκι να βράσουν. Sierra Victor 2, Hotel Zulu Tango, ο Sierra Victor 5, Sierra Kilo Echo και να περάσω στο Μιχάλη στον 5, Μπράβο Ιόνι και Ρώμιο. Ωραία, Ευρυπίδη, το πρόβλημα με το LMB, δεν υπάρχει πρόβλημα, το LMB σου είναι το καλύτερο, το Bullseye. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσεις το SDR Console. Το SDR Console λοιπόν έχει μια ρύθμιση όπου με βάση το κεντρικό beacon του δορυφόρου συντονίζει ακριβώς τη συχνότητα. Αυτό είναι το πρόβλημα και έχουμε βρεθεί λίγο εκτός. Έχοντας κεντραρισμένο το κεντρικό beacon, έχει σταθερή συχνότητα. Λοιπόν, ωραία φίλε, μια χαρά ακούγεσαι με το 7300. Πολύ ωραία διαμόρφωση. 3,3 χιλιόκυκλους, βλέπω 3 χιλιόκυκλους εύρος και η διαμόρφωση είναι μια χαρά. Λοιπόν, και πες μας στο επόμενο over τι αλλαγές έκανες εκεί, τι βελτιώσεις. Τάσο πάρε, Hotel Zulu Tango BYR. Λοιπόν, να πω για το LMB, επειδή και το Bullseye δουλεύω και εγώ. Έτσι, η μέθοδος για να το έχεις σχετικά σταθερό από το ξεκίνημα είναι να το τροφοδοτήσεις με ένα μικρό 12βατο τροφοδοτικάκι, να το έχεις μόνιμα στο ρεύμα, να μην κλείνει δηλαδή η τροφοδοσία του Bullseye, ώστε να μην χάνει τη θερμοκρασία του από τη στιγμή που θα το ανοίξεις δηλαδή. Victor 5, Sierra Kilo Echo, Sierra Victor 2, Hotel Zulu Tango. Έλα, ναι, κατάλαβα. Εντάξει, τώρα το βλέπω σαν να σταθεροποιήθηκε λιγάκι μετά από τόση ώρα που μιλάμε. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω, λίγο πολύ κάτι χέρι φεύγει νομίζω. Και το πρόγραμμα που δουλεύω, Μιχάλη, είναι το AirSpy, το SDR Plus. Έχει ένα shift lock εδώ, αλλά δεν ξέρω αν παίζει ρόλο. Να περάσω, μπράβο Γιάννη και Ρώμιο. Ναι. Λοιπόν, ο καλύτερος τρόπος είναι αυτός που σου είπα με το SDR Console. Συγγνώμη γιατί φεύγω και εγώ λίγο τώρα. Θα το φέρω εδώ είμαι. Λοιπόν, το SDR Console το κάνει αυτόματα. Έχει το beacon κεντραρισμένο μόνιμα και από εκεί και πέρα βρίσκει και τις συχνότητες. Ακριβώς δηλαδή. Ωραία φίλε, μια χαρά σε ακούω. Πολύ το χαίρομαι. Πάρα πολύ το χαίρομαι. Είδα και τα QSO που έκανες εχθές με το Βραζιλιάνο και το Βούλγαρο. Οπότε όλα καλά. Τάσο, ο Ευρυπίδης είναι ηλεκτρονικός, είναι φρικιό με τις κατασκευές εκεί και έχει ένα πάρα πολύ καλό εξοπλισμό σε ό,τι αφορά τις πολύ ψηλές συχνότητες. Έχει άπειρα μηχανήματα εκεί μετρήσεων, spectrum analyzers και τέτοια πράγματα. Οπότε είναι γνώστη στο αντικείμενο. Είδα και έπαθα να το πείσω ενώ έχει τον εξοπλισμό να βγει. Και σου περνάω Hotel Zulu Tango BYR. Γιατί να μην βγει, γιατί αφού έχει τον εξοπλισμό και το κατέχει το άχημα, γιατί να μην βγει, έτσι. Ένας
Λοιπόν, ένα σταθμός ακόμα ελληνικό στο δορυφόρο. Τι το καλύτερο. Και σου περνάω το μικρόφωνο. Sierra Victor 5, Sierra Kilo Echo, Sierra Victor 2, Hotel Zulu Tango. Έλα, ναι. Sierra Victor 2, Hotel Zulu Tango. Ο 5 Sierra Kilo Echo μαζί με τον Μπράβο, Γιάννη και η Ρώμιο δορυφορικά πλέον. Παιδάκια, δεν ξέρω τι άλλο να σας πω. Το μόνο, Μιχάλη, που έκανα αλλαγή και δυνάμωσε λίγο το σήμα από ό,τι έχω παρατηρήσει, έβαλα LMR 400 καλώδιο από τον ενισχυτή προς την κεραία. Τίποτα παραπάνω. Μπορεί να έδωσε μισό βατ παραπάνω και να είδαμε το αποτέλεσμα που βλέπουμε τώρα. Έτοιμος. Έλα, QSL, όλα παίζουν ρόλο. Σε αυτές τις συχνότητες, Ευρυπίδη, όπως πολύ καλά γνωρίζεις, τα πάντα παίζουν ρόλο. Θα μπορούσες να βάλεις και απευθείας το... Αλλά δεν ξέρω αν έχεις κάποιο pigtail. Είχε μέσα ο ενισχυτής ένα μικρό pigtail. Και δεν ξέρω και τι κονέκτορα έχει το grid. Βέβαια, οποιαδήποτε adapters και τέτοιου είδους πράγματα προκαλούν πάρα πολλές απώλειες. Όπως επίσης και από το transverter στον ενισχυτή. Επίσης, έχει υπόψη σου ότι μεταξύ του transverter και του ενισχυτή, όταν το χρησιμοποιούσα εγώ, αλλά και όσοι το χρησιμοποιούν, βάζουν ένα μικρό προενισχυτή SPF, πώς λέγεται τώρα, ξέχασα. Έχω κάμποσους από αυτούς εδώ και ενισχύει το σήμα που βγαίνει από το transverter, ώστε να φτάσουν περίπου στα 200 mW είσοδο που θέλει ο ενισχυτές για να βγάλει την ισχύ του. Οπότε αν παρεμβάλλεις ένα τέτοιο προενισχυτάκι εκεί μεταξύ του transverter και του ενισχυτή, θα δεις θεαματικές αλλαγές. Το gain του grid είναι αρκετά μεγάλο και πιστεύω ότι μπορείς να φτάσεις πολύ ψηλά το σήμα σου εδώ. Τόσο βέβαια ώστε να μην σε κόβει το Leila. Είναι ένα σύστημα που μόλις δει ένα σήμα πάνω από συν 20 dB το κόβει αρχινά και χτυπάνε συναγερμοί. Hotel Zulu Tango με την παρέα BYR. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να ακούσω, εκεί βλέπω φωτογραφία φορτωμένη με εξοπλισμό στο QRZ και θα ήθελα, Ευρυπίδη, άμα σου είναι εύκολο να μας περιγράψεις τι μηχανήματα δουλεύεις αυτή τη στιγμή. Έχω ακούσει μέχρι στιγμής το 7300, έτσι, και αυτό θα ενδιέφερε πάρα πολλούς συναδέλφους, γιατί πολλοί συνάδελφοι το έχουν. Πώς το δουλεύει στο δορυφόρο, με ποια διάταξη, και σου περνάω το μικρόφωνο. Sierra Victor 1, Sierra Victor 5, Sierra Kilo Echo, Sierra Victor 2, Hotel Zulu Tango. Έλα, ναι, λοιπόν. Δουλεύω το 7300 στους 28 μεγακύκλους με ισχύ εξόδου 5 W. Το οδηγώ σε ένα DX Patrol Up Converter περίπου στα 10 μέτρα καλώδιο RC213 προς το converter. Μετά έχω βάλει ένα ενισχυτάκι της Edup που λένε ότι είναι 8 W, αλλά μου βγάζει 4 με γέφυρα BERT και με LMS στα 2,5 γίγα. Και από εκεί φεύγω με μια κεραία D-Link Grid 24 dBi, την οποία την είχα αγοράσει το 2005 για να στείλω link από το σπίτι στο μαγαζί μου, και τώρα χρησιμοποιήθηκε για αυτό το σκοπό και από ό,τι ακούω βγαίνει πολύ καλά. Αν ανεβάσω λίγο την ισχύ, νομίζω θα γίνει πολύ καλύτερο το παιχνίδι εδώ. Sierra Victor 2, Hotel Zulu Tango, σου περνάει ο Sierra Victor 5, Sierra Kilo Echo. Άσε με να πέρασες. Ναι, πάρε Τάσο. Πάρε. Ναι, τώρα σου βγήκε πάρα πολύ καλό το ενισχυτάκι, γιατί και εγώ αυτή τη στιγμή το ίδιο ενισχυτάκι χρησιμοποιώ, αλλά πάνω από 3,5 W δεν μπόρεσα να βγάλω με τίποτα. Εσύ τώρα έτυχες σε καλή περίπτωση, μάλλον και σου βγάλει κάτι παραπάνω, οπότε εντάξει, και σε αυτό το τομέα τυχερός είσαι. Λοιπόν, εγώ δουλεύω εδώ με το 817, έτσι, BU500 Up Converter
δουλεύει στα UHF, έτσι. Το Up Converter είναι πάνω στην κεραία, έτσι τροφοδοτείται με τυμπαγιάς, όπως και το λινεράκι το μικρό αυτό είναι πάνω στην κεραία αυτή τη στιγμή. Η απόσταση του λίνερ από την κεραία μου είναι 20 εκατοστά, ένα πατσάκι 20 εκατοστά SMA έχω για την κεραία, 2 σπήρες ελικοειδή, ένα μετροπιάτο, Bullseye LMB, ένα SDR MSI SDR Pop SDR MSI Pro. Αυτό είναι κλόνος του SDR Play, είναι κινέζικος κλόνος, στο δεκάπιτος. Έτσι και στον υπολογιστή δουλεύω το ίδιο πρόγραμμα που δουλεύει και ο Μιχάλης, το SDR Console έκδοση 3.3 και κάνω σταθεροποίηση με Beacon Lock. Έτσι. Το LMB όμως το έχω πάντα υποτροφοδοσία για να μην έχουμε το θέμα στην εκκίνηση, γιατί εδώ στη Θεσσαλονίκη είναι πολύ κρύα ειδικά αυτές τις μέρες, οπότε άμα ξεκινήσει να ζεσταθεί θα κάνει 10 ώρες αυτή τη θερμοκρασία, οπότε το έχω πάντα υποτάσει 12 volt. Την ώρα που θα ξεκινήσω τουλάχιστον το LMB να είναι έτοιμο. Και περνάω το μικρόφωνο στο Μιχάλη, Sierra Victor 5, μπράβο για καιρό με Sierra Victor 2 Hotel Zulu. Ωραία, πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Μισό λεπτό να φτιάξω και εγώ λίγο, γιατί τσουλάει τώρα, δεν ξέρω. Μάλλον είναι το LMB μου και εμένα που είναι κρύο. Λοιπόν, όπως τα είπε ο Τάσος, τα έχω δουλέψει όλα αυτά τα setup. Και το καλύτερο πρόγραμμα είναι το SDR Console. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο. Το SDR Console τα κάνει όλα. Και μάλιστα αν το συνδέσετε μέσω του OmniRig με το πομποδέχτη, το 7300 ή το 817, μπορείτε να κάνετε και το TX μέσα από το SDR Console και να γίνεται εναλλαγή εκπομπής λήψης δηλαδή από εκεί. Τα κάνει όλα αυτά το SDR Console και όχι μόνο, κάνει πολλά πράγματα. Επίσης μέσα από το SDR Console, αν χρησιμοποιεί κανείς SDR πομποδέχτη, μπορεί να φτιάξει πάρα πολλά, ειδικά στον τομέα του ήχου, πάρα πολλά. Τέλεια. Ευρυπίδη, κοίταξε, έρχεσαι 9 plus 6 plus 8 εδώ από ό,τι βλέπω εδώ στο S-Meter. Πολύ καθαρό σήμα σε σχέση με τον Τάσο. Ο Τάσος βγάζει λίγο σκουπιδάκι αριστερά, προς τη μεριά του LSB δηλαδή, που είναι και αυτό χασούρα, αλλά το σήμα σου είναι κολόνα, δηλαδή έρχεται χωρίς να υπάρχει σκουπίδι καθόλου. Είναι εντυπωσιακό πραγματικά. Hotel Zulu Tango, μάλλον στον Ευρυπίδη να περάσουμε. Έλα Ευρυπίδη, Sierra Kilo Echo, μπράβο για Yankee Romeo. Έλα, ναι, Μιχάλη. Ξέχασα να σου πω ότι το έχω το console, το SDR console, έχω βέβαια και το SDR Play και έχω βάλει και το Panadapter μέσα στο 7300 και μπορεί να δουλέψει εκπομπή λήψη κανονικά νομίζω με το ίδιο με τον πομποδέχτη. Απλά πρέπει να κάτσω να ασχοληθώ το βράδυ. Αυτά είναι δουλειές με τα μεσονύχτιες από ό,τι ξέρεις και όχι τώρα που φωνάζουν οι δίπλα για φαγητό ήδη. Έτοιμος πάρε. Έλα, ναι, κατάλαβα. Εντάξει, κάτσε εκεί να ασχοληθείς. Γίνεται, ό,τι χρειαστείς μπορούμε να το κάνουμε μαζί και να το τακτοποιήσεις, δεν είναι τίποτα. Μην ανακαλύψεις δηλαδή το τροχόν. Θα στα πω, θα τα κάνεις. Και θα λυθεί το ζήτημα. Κατάλαβα εκεί ότι σε φωνάζουν για φαγητό. Κοίτα ρε πότε σου λέει. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εδώ είμαι. Λοιπόν, και πήγαινε για φαγητό και θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. Εγώ πάντως πραγματικά το χάρηκα που βγήκε κι άλλο ένα πεντάρι στο δορυφόρο και είμαι σίγουρος θα το ευχαριστηθείς και εσύ. Εδώ ο Τάσος και τα υπόλοιπα παιδιά που είναι στο δορυφόρο είναι μεγάλη ομάδα. Είναι γνώστες, ικανότατοι όλοι
και είναι συνέχεια στο ψάξιμο και στη βελτίωση. Οπότε δεν θα πλήξουμε καθόλου μέχρι να καλοκαιριάσει. Λοιπόν, αυτά και περνάω και στον Τασούλη Hotel Zulu Tango. Ο μπράβο Γιάννη Ρώμεο με την παρέα του SP5 Sierra Kilo Echo. Λοιπόν, και εγώ χάρηκα που σ' άκουσα Ευρυπίδη εδώ πέρα στο δορυφόρο. Έτσι κάθε καινούριος ελληνικός σταθμός, έτσι είναι το γεγονός της ημέρας. Σου εύχομαι να έχεις καλές επιτυχίες εδώ στο δορυφόρο. Το πεντάριο, όπως θα σου πει και ο Μιχάλης, είναι περιζήτητο. Λοιπόν, πολλές επαφές σου εύχομαι, πολλές επιτυχίες, γιατί σε αντίθεση με τα βράχια, εδώ στο δορυφόρο έχει πολλά περιθώρια πειραματισμού και δοκιμών. Είναι όπως ήταν τα βραχιά τη δεκαετία του 50, έτσι τώρα είναι ο δορυφόρος, οπότε μπορείς να ασχοληθείς πολύ, να κάνεις πολλές κατασκευές, πολλά πράγματα και πιστεύω ότι άμα είσαι άνθρωπος της χειροτεχνίας θα το ευχαριστηθείς πολύ. Λοιπόν, να μην σε κρατάω παραπάνω όμως, σου εύχομαι καλή όρεξη, χάρηκα που σ' άκουσα και θα τα ξαναπούμε. Εμείς είναι 500 κιλοχές στο δορυφόρος, κάπου θα βρεθούμε. Sierra Victor 5, Sierra Kilo Echo, Sierra Victor 2, Hotel Zulu Tango, καλό υπόλοιπο, καλή Κυριακή 73. Έγινε Τάσο, ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή χρονιά αν δεν σου έχω πει ήδη. Sierra Victor 2, Hotel Zulu Tango, ο 5 Sierra Kilo Echo με τον 5 μπράβο Γιάννη Ρώμεο, η παρέα εδώ. Σας αποχαιρετώ, καλή συνέχεια και τα λέμε λίγο πιο βραδάκι που θα ηρεμήσει η κατάσταση εδώ με την οικογένεια. Ευχαριστώ πολύ παιδιά, καλή συνέχεια. Γεια σου Ευρυπίδη, καλή όρεξη. Γεια χαρά. Τάσο, τι γίνεται, παίζουν κανένα νέο?